σας παιδιά, γεια σας. Καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μας. Είμαι η ASMR to the G. Να δείτε ποιον έχω μαζί μου σήμερα. Κάτσε να δω αν μπορώ να σας τον δείξω. Να τον σήμερα. Πώς το είχα τώρα για να το φτιάξω εκεί. Οκ. Η γατούλα μου ήθελε να κάτσει μαζί μου. Να το ποδαράκι του. Αυτός είναι ο Όλι. Σε ένα βίντεο σας είχα δείξει τη Λίλη. Αυτός εδώ είναι ο Όλι. Να η ουρίτσα του. Εύχομαι να είσαστε όλοι καλά. Πριν αρχίσουμε το βίντεο να πούμε μερικά πράγματα όπως συνήθως. Πρώτον, αν δεν έχετε κάνει subscribe στο κανάλι μας, θα το ήθελα πάρα πολύ να κάνετε subscribe, να μεγαλώσουμε την οικογένειά μας εδώ στο YouTube. Επίσης, αν θέλετε να ακούσετε κι άλλα βίντεο ASMR από μένα, έχω και ένα δεύτερο κανάλι. Θα βάλω το link εδώ κάτω. Σε αυτό το δεύτερο κανάλι ανεβάζω βίντεο στα αγγλικά. Με δακόρ, με γλύφει. Hi my love, hi my love. Okay. Ανεβάζω βίντεο στα αγγλικά. Από εκεί κατέβα να μην πέσεις. Από εκεί, good boy. Okay. Τι άλλο να πούμε. Μαγνητοφωνώ την ημέρα. Είμαι μόνη μου στο σπίτι με τα δύο γατάκια. Αλλά θα ακούσετε, μπορεί να ακούσετε θόρυβο απ' έξω με τα αυτοκίνητα που περνάνε. Αλλά δεν πειράζει. Στο σημερινό μας βίντεο θα συνεχίσουμε το διάβασμα του βιβλίου «Δύο νησιά, μια αγάπη» της Κατερίνα Πάνου. Κάποιος μου είχε ζητήσει να κάνω ένα βίντεο με triggers, αλλά πρέπει να σκεφτώ τι να κάνω, γιατί δεν έχω συνηθίσει να κάνω τέτοια βίντεο. Αν θέλετε να μου δώσετε ιδέες, είναι όλα welcome. Μ' αρέσει αυτό το tapping στο βιβλίο. Επίσης, έχω και ένα τηλεκοντρόλ και σε αυτό μου αρέσει το tapping. Έχω φτιάξει και ένα καφεδάκι. Δεν βλέπετε την μπλούζα που φοράω από την άλλη μεριά. Να πιούμε και λίγο καφεδάκι. Οκ. Έχω πολύ καιρό να κάνω βίντεο γιατί είχαμε ακόμα το κλιματιστικό στο παράθυρο. Αλλά τώρα που έχουν αρχίσει τα χιόνια εδώ που μένω στο Καναδά, σίγουρα το έχουμε βγάλει γιατί κάνει κρύο, πάρα πολύ κρύο. Σήμερα όμως βρέχει, παγωμένη βροχή. Οκ. Θα κάνω κι άλλο ένα βίντεο μάλλον μετά από αυτό, αλλά να κάνω ένα ramble video. Να πούμε πολλά και διάφορα και να φτιάχνω και αστεράκια, να βλέπετε που σας αρέσουν τα αστεράκια. Okay. Να σας, συγγνώμη, στην άλλη άκρη του κρεβατιού. Θα μπορώ να σας τη δείξω. Είναι και η άλλη γατούλα μου.
ένα καινούριο iPad και με αυτό μαγνητοφωνό, αλλά έχω το μικρόφωνο το Blue Yeti που κάνει ωραίο ήχο για το ASMR. Αου, ρε, η χάτα με δακώνει. Ας αρχίσουμε. Μην κοιτάτε τα νύχια μου, πρέπει να τα κάνω. Έχουν περάσει 4 εβδομάδες και έχουν μακρύνει πάρα πολύ. Αυτά εδώ έχουν χαλάσει γιατί συνέχεια πλένω πιάτα. Σταμάτα εσύ να με χτυπάς, να με δακώνεις. No. Το όνειρο της νύχτας είναι μια αληθοφανής συναισθηματική πάχνη που σκορπίζει και χάνεται όταν τα βλέφαρα ανοίξουν, επιτρέποντας τα μάτια να δουν την αλήθεια της ημέρας. Έτσι συμβαίνει και με κάθε φαντασίωση που πάνω της έχει βιαστικά στηριχθεί η πραγματική ζωή. Όσο όμορφη, επιθυμητή, αναγκαία και πολύχρωμη κι αν είναι, ο χρόνος την υποβάλλει αδυσόπιτα στη δοκιμασία της πραγματικότητας. Και αν αποδειχθεί πως δεν είναι τίποτα άλλο από ένα όνειρο της μέρας, τότε και αυτό δεν μπορεί παρά να σκορπίσει κάτω από το εξεταστικό βλέμμα της καθημερινότητας. Έτσι δυστυχώς συνέβη και με το γάμο ανάμεσα στην Αγγελική και τον Άνθιμο. Χρειάστηκαν 3 ολόκληρα χρόνια για να βγουν στην επιφάνεια οι διαφορές τους, οι οποίες γινόταν πολύ περισσότερο αντιληπτές από την πλευρά της Αγγελικής. Τον Άνθιμο χαρακτηρίζει μία προθυμία να μιλάει ανοιχτά για τον εαυτό του. Απέφευγε να μοιράζεται με τη γυναίκα του τις βαθύτερες επιθυμίες ή τους φόβους του. Η Αγγελική δεν έκρυβε από τον άντρα της τα όνειρά της, τα λάθη και τις αδυναμίες της. Πίστευε πως 2 αληθινά αγαπημένοι σύντροφοι δεν πρέπει να φοβούνται να είναι ευάλωτοι μέσα στη σχέση τους, εκφράζοντας τον πραγματικό εαυτό τους. Η αγάπη που υπάρχει ανάμεσά τους λειτουργεί καθαρτήρια και αγκαλιάζει με κατανόηση την κάθε αδυναμία. Διαρνίστηκα που ήμουνα τώρα. Και αγκαλιάζει με κατανόηση την κάθε αδυναμία, μετουσιώντας την ενδύναμη. Η αγάπη για την Αγγελική ήταν ελευθερία, αποδοχή χωρίς κρίση και ένα ισχυρό κίνητρο για αυτοβελτίωση. Ο Άνθιμος από την άλλη δεν εκτιμούσε την απλότητα, την ειλικρινία και τη διάθεση για επικοινωνία που έδειχνε η γυναίκα του και διατηρούσε συνεχώς έναν αέρα ψεύτικης αυτοπεποίθησης και ανωτερότητας. Οι ώρες που περνούσε με τους φίλους του αυξάνονταν κατακόρυφα. Ακόμη συχνά λόγω δουλειάς ταξίδευε στο εξωτερικό. Σε κάποια από τα ταξίδια τον είχε συνοδέψει η Αγγελική, αλλά όλο και περισσότερο έβρισκε δικαιολογίες για να ταξιδεύει μόνος του ή με τη συνοδεία της μητέρας του. Όσες φορές και αν προσπάθησε η Αγγελική να του μιλήσει για τα προβλήματα του γάμου τους, ο Άνθιμος κρατούσε μια στάση άρνησης, επιμένοντας στη φαντασίωση
πάθος της, όπως ήταν αναμενόμενο, συνδύασε τη δουλειά με την διασκέδαση. Για εκείνον διασκέδαση ήταν οι χωρίς όρους και δεσμεύσεις ερωτικές περιπτύξεις που μπορούσε να απολαμβάνει. Έτσι σε κάθε ταξίδι με μια διαφορετική όμορφη γυναίκα γινόταν ο σύνοδος του, ικανοποιώντας την ματαιοδοξία του. Αν η Αγγελική μπορούσε να ξέρει για την διπλή ζωή του άνθιμου, θα συνειδητοποιούσε πως τη ζωή της η ιστορία επαναλαμβανόταν με έναν καθόλου ευχάριστο τρόπο. Πρώτα ο Πάρης και τώρα ο άνθιμος. Δύο άντρες φαινομενικά τόσο διαφορετικοί, αλλά κατά βάθος τόσο ίδιοι. Ο καθένας τους με μια ξεχωριστή γοητεία, αλλά αλίμονο και οι δυο τους εγωκεντρικοί, ανειλικρινείς και ανίκανοι να αγαπήσουν μια γυναίκα βαθιά και αληθινά. Για εκείνους οι γυναίκες ήταν απλώς το μέσο για την επιβεβαίωση του εαυτού τους. Η Αγγελική μπορεί να μην γνώρισε για τις απιστίες του άνθιμου, αλλά και να το μάθαινε μικρή θα ήταν η διαφορά. Η ψυχή της γνώριζε ήδη πως ο άνθιμος δεν την αγαπούσε. Η μοναξιά που ένιωθε βαθιά μέσα της και που μεγάλωνε μέρα με τη μέρα ήταν η ουσιαστικότερη και πιο τραταχτή απόδειξη γι' αυτό. Μόνη της παρηγοριά ήταν οι τηλεφωνικές επαφές με την καλή της φίλη, την Κάτια. Σε αυτήν μπορούσε να μιλήσει για τους φόβους της και για τα προβλήματα της ζωής της ελεύθερα. Ένιωθε την αγάπη και το ενδιαφέρον της Κάτιας από τα βάθη της καρδιάς της. Ανάμεσά τους τα συναισθήματα αυτά ήταν αληθινά. Η Αγγελική αυτή τη φορά ήταν αποφασισμένη να μην αφήσει τον εαυτό της να βουλιάξει στην κατάθλιψη όπως τότε που είχε χωρίσει με τον Πάρη. Τα τελευταία χρόνια είχε αφιερωθεί στο γάμο της και στο σπιτικό της εξ ολοκλήρου και δεν είχε ασχοληθεί με τη δουλειά της. Τώρα όμως άρχισε να νιώθει την καθημερινότητα να την πνίγει και τη δημιουργικότητά της να βρίσκεται φυλακισμένη. Συνειδητοποίησε πως μια ενδιαφέρουσα δουλειά θα της ήταν απαραίτητη. Φυσικά ήθελε να εργαστεί πάνω στο αντικείμενο των σπουδών της ως ψυχολόγος. Δεν ήξερε αν η Κος ως ένα μικρό νησί θα της παρήχε την δυνατότητα, αλλά αποφάσισε να το προσπαθήσει. Όταν ανακοίνωσε στον άνθιμο την απόφασή της, εκείνος δεν την ενθάρρυνε ιδιαίτερα αφού του άρεσαν οι ισορροπίες που διατηρούσε στη ζωή του το τελευταίο διάστημα. Βέβαια, αν εκείνη ήθελε να δουλέψει δεν μπορούσε να της το απαγορεύσει. Ωστόσο, μέσα του ήλπιζε κρυφά ότι τα σχέδιά της θα έπεφταν στο κενό. Η Αγγελική είχε ακούσει ότι στο νησί λειτουργούσε ένα ίδρυμα για παιδιά που είτε ήταν ορφανά, είτε το δικαστήριο είχε αποφασίσει ότι θα ήταν καλύτερα για εκείνα να απομακρυνθούν από το οικογενειακό περιβάλλον. Η κοπέλα αποφάσισε να επισκεφτεί αυτό το ίδρυμα. Ίσως τα παιδιά εκείνα χρειάζονταν τις υπηρεσίες της, σκέφτηκε. Κάθε βήμα μπροστά, ένα ταξίδι στο άγνωστο. Η ζωή έτσι προχωρά φέρνοντας το καθένα πιο κοντά στις πραγματικές του επιθυμίες και πόθους. Η Αγγελική είχε μια βαθιά επιθυμία μέσα της να φτάσει στην αληθινή αγάπη. Δεν θα
αποφάσισε να προτείνει αυτή τη θέση σε ένα παλικάρι από την Ελλάδα που εργαζόταν κοντά του ενώ σπούδασε για να γίνει ειδικός δάσκαλος. Ο Ορέστης Χατζηπαύλου, από τους πιο ακέραιος ανθρώπους που είχε γνωρίσει, ήταν ικανότατος και λάτρευε τα παιδιά, στοιχεία που τον έκαναν ιδανικό για τη θέση αυτή. Ο Ορέστης με ενθουσιασμό δέχτηκε την πρόταση και έτσι ξεκίνησε η λειτουργία του Θαλπορής, που ήταν χτισμένη πάνω σε γερές βάσεις για να αντέξει στο χρόνο. Αυτό τον άντρα γνώρισε η Αγγελική όταν πήγε στο ίδρυμα με σκοπό να αναζητήσει δουλειά. Με τη συνάντηση αυτή, ένα κομμάτι από το ουράνιο πάζολ με τις ζωές των ανθρώπων μπήκε στη θέση του. Η μοίρα το θέλησε να γνωριστούν τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, ούτε λίγο πριν, ούτε μετά. Τώρα που και οι δύο τους ήταν όριμοι ως αποτέλεσμα των όσων είχαν ζήσει. Ο Ορέστης πριν από 11 χρόνια είχε επιδράσει θετικά στη ζωή της Αγγελικής, χωρίς εκείνη να το ξέρει. Τώρα θα την καθόρισε, όπως θα καθόρισε και εκείνη τη δική του ζωή. Είχα την ευκαιρία να μιλήσουν αρκετά όση ώρα ο Ορέστης ξεναγούσε την Αγγελική στο χώρο της Θαλπορής. Η Αγγελική κατάλαβε πως ο Ορέστης ήταν ένας αξιόλογος άνθρωπος και θα χαιρόταν να δουλέψει κοντά του. Αμοιβαία ήταν η θετική εντύπωση που αποκόμισε και εκείνος από τη νέα γυναίκα. Ήταν ευχής έργο που εμφανίστηκε τώρα ζητώντας δουλειά, καθώς ο προηγούμενος ψυχολόγος έπρεπε για προσωπικούς του λόγους να φύγει από την ΚΟ. Το ένστικτό του έλεγε πως η Αγγελική ήταν κατάλληλη για αυτή τη θέση και της είπε πως θα μπορούσε να ξεκινήσει άμεσα. Τις επόμενες μέρες η Αγγελική άρχισε να γνωρίζει τα παιδιά. Οι ηλικίες τους ποικίλαν από 5 ετών που ήταν το μικρότερο μέχρι 17 το μεγαλύτερο. Το ηλικιακό φάσμα ήταν μεγάλο και οι ανάγκες των παιδιών διαφορετικές. Τόσο το προσωπικό της Θαλπορής όσο και οι εθελοντές προσπαθούσαν να καλύπτουν τις ιδιαίτερες ανάγκες του κάθε παιδιού με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Ο Ορέστης συντόνισε τις προσπάθειες όλων και φρόντισε ώστε οι άνθρωποι που αποτελούσαν την ομάδα της Θαλπορής να χαρακτηρίζονται από γνήσιο ενδιαφέρον και αγάπη για τα παιδιά. Παρακολουθούσε τον τρόπο με τον οποίο η Αγγελική πλησίασε τα παιδιά και ευχαριστούσε το ένστικτό του που τον οδήγησε στο να την προσβλάβει. Ήταν θετική και καλοσυνάτη, άμεση και ειλικρινής με τα παιδιά. Εκείνα αναποκρίνονταν φυσικά και αυθόρμητα στην ευχάριστη προσωπικότητά της και πολύ γρήγορα η Αγγελική είχε ενσωματωθεί στη μεγάλη οικογένεια της Θαλπορής. Ο Ορέστης αυτόν τον καιρό ήταν μόνος του. Τα τελευταία χρόνια είχε κάνει διάφορες σχέσεις αλλά δεν είχε βρει ακόμη μια γυναίκα που να συγκινεί την καρδιά του. Ο αποτυχημένος γάμος του με τη Μάντη του είχε διδάξει πως η σωματική έλξη δεν είναι από μόνη της αρκετή. Πρέπει κανείς να εκτιμά πραγματικά τον σύντροφό του για τις αξίες του και την προσωπικότητά του. Αυτά είναι τα στοιχεία που παραμένουν αναλύοντα στο χρόνο. Η όμορφη Αγγελική
διεκδικήσει. Για την αγγελική ημέρες απόκτησαν καινούριο νόημα. Στόχος της να βοηθάει κάθε παιδί που τη χρειαζόταν. Καταλάβαινε τον Ορέστη που θεωρούσε το κάθε παιδί δικό του. Πολύ σύντομα έτσι ένιωθε και εκείνη. Θαύμασε απεριόριστα τον γοητευτικό αυτόν άντρα και τον παρακολουθούσε να δίνει καθημερινά τον εαυτό του στα παιδιά. Γινόταν γι' αυτά ο πατέρας, ο φίλος και ο αδερφός που είχαν ανάγκη. Κάποιες φορές έπιανε τον εαυτό της να ονειροπολεί σκεφτόμενη πως θα ήταν η ζωή της με έναν άντρα σαν τον Ορέστη, αλλά πολύ γρήγορα έδιωχνε αυτές τις σκέψεις που τις θεωρούσε επικίνδυνες για το γάμο της. Μάλιστα, εδώ θα συνεχίσουμε, θα σταματήσουμε για σήμερα. Εύχομαι να σας άρεσε το κομμάτι αυτό που διαβάσαμε. Σας ευχαριστώ και πάλι που ήρθατε και περάσατε λίγο χρόνο μαζί μου. Θα τα πούμε και στο επόμενο βίντεο. Γεια σας παιδιά. Γεια σας. Γεια σας.